Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Καθόμαστε εκεί και κουβεντιάζαμε και μας έλεγε η Ευελίνα για μια παιδική σειρά που έγινε ταινία με ένα μαϊμουδάκι και ένα... Είχε ένα μαϊμουδάκι. Α, την πεθερά. Α, δεν τα πιστεύω. Όχι, είπε για μαϊμουδάκι και λέω μήπως να κάνει... Κύριο από Ινδία που τον βοήθησε, επειδή αυτός... Και ερχόντουσαν οι κλάουν ενδιάμεσα και λέει «Α, μαμουδάκι» και λέγανε διάφορα. Μπράβο. Ήταν μαϊμουδάκι, Αντώνη! Η Ευελίνα. Αντώνη! Ρε εσύ, μου έμενε το πόδι, σαν πατάτα. Φέρε εδώ να το φουσκώσουμε να έχει χώρο, παιδί μου, να μπει το πόδι. Να το βάλω και έτσι σου λέω, να το, ορίστε. Μα τι είναι καλτσόνι, είναι? Βενγκέλεκ τον λένε. Τον πήραν μέσα σε ένα μπαλόνι. Μέσα. Και όταν τον είδα, έπαθα εγκεφαλικό. Και λέω, γιατί όλοι πήραν τον Βενγκέλεκ μου όταν έρχονται εδώ μέσα. Βγάλε φωτογραφία. Αντώνη! Μαϊμουδάκι! Μαϊμουδάκι. Καλά, γιατί φωνάζει, τα ξύπνησε. Είμαστε έτοιμοι. Καραμέλα. Ένα, Δύο, τρία. δύο, τρία. Yes! Μας μιλούσανε, μου βάλανε φιόγκο εδώ και κάνανε μαγικά και βγήκε ένα σουτιέν. Λοιπόν, Μην το κάνεις, μη! έλα εδώ, μία για τον ένα, μία για τον άλλο, ναι. Γελάω, δεν μπορώ. Μία για τον άλλο, ναι. Εδώ. Βλέπω και γελάω. Μην το κάνεις, δεν παρακαλώ. Τι ήταν αυτό που μας έκανες τώρα? Με πασάλιψαν αφρό με αυτό το ροζ που έχω στα μαλλιά. Μου έφτιαξε και ένα γύρω από το κεφάλι μου. Για να δούμε, περίμενε λίγο. Περίμενε λίγο, μεγάλε, μην κουνηθείς, καήκαμε. Τίποτα, τίποτα. Τίποτα. Ο Γιάννης, αν μπορούσε να μου γυρίσει ανάποδη, λέω. Τον έβλεπα εκεί πέρα και καθόταν έτσι. Έτσι καθότανε. Σας πω τηλέφωνο. Δεν γίνεται. Τζάμπα θα έρθω, στο λέω. Μη γελάς, παιδάκι μου, εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Δεν με βλέπεις. Του λέω να σε πάρω τηλέφωνο. Όχι, μου λέει. Δηλαδή δεν μου πέρα, το είδα στα μάτια του. Δηλαδή στα μάτια του Γιάννη έβλεπα. Καλέ, με το ζόρι για μένα. Να τα σβήσει κάποιος, για αυτό θα σβήσει. Κάποιος να τα σβήσει. Φέρε και την άλλη τούρτα. Να φέρει και την άλλη. Δεν θα πούνε δύο. Όποιος φυσήξει. Ωραία ήτανε. Κακό, αλλά βέβαια την ώρα που τσίδα και βγαίνανε με την τούρτα, λέω θα μας έκαμνε σαν τα μαϊμούνια. Αγόρια και κορίτσια! Ετοιμαστείτε! Η πιο μεγάλη στιγμή! Η πιο μεγάλη στιγμή! Χαμογέλα, μόνο θα φανεί χαμογελαστό. Η πιο μεγάλη στιγμή που θα σβήσουμε τα κεράκια! Ναι! Ο Αντώνης είχε ανεβάσει πίεση. Νόμιζε ότι θα του τη ρίξουμε. Αλλά εμείς δεν θέλαμε τώρα, δεν είναι σωστό. Όχι. Παιδιά, πρέπει να πληθείτε! Πρέπει να πληθείτε! Παίρνουμε να ξυνήσουμε. Πρέπει να πληθείτε! Ωραίο μουσάκι έχεις πάντως, και το δικό μου. Τώρα είναι κρίμα να τα λεράσουμε, δεν είναι? Έτσι από καθόμουν να έκανα καμπόσες πλάσεις και βαστιούν να μην πολύ γελό. Και μετά με τον αφρό και μου βάνει πάει στα γένια. Το μεταξύ δεύτερη φορά που τρώγω στα γένια αφρό. Την τρίτη θα μου τα ξηρίσει και δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, με το 1. Με το 2, φεύγω. Με το 3. Τώρα είσαι καβάλε. Πετούσαν, δηλαδή σε φέρνουνε σαν με ένα σημείο που είσαι έτοιμος να σπάσεις, κατάλαβες. Είναι ωραία, χαβαλέ είχανε. Καλό κουράγιο. Πάμε. Γεια σας, bye. Ηλία, πρόσεξε μην γλιστρήσεις έτσι γιατί το είπαμε. Άμα γλιστρήσεις δεν ξαναγυρίζεις. Γεια σας, παιδιά. Και αυτό που... Μας κάναν το σπίτι χάλια πάλι. Πάλι καθαρίσμα. Τότε κοίτα τι έγινε το σπίτι καλοκαιρινό. Παιδικό πάρτι. Γεια σας, πάμε. Γεια σας. Τι πάνε να σκουπίζεις το σπίτι? Τώρα μου το φύγανε. Όχι πια. Τη ρουφιάνα το μου έκαμε. Έτσι δεν έκαμε, χαβαλέ είχανε. Περίμενα πως θέλουμε να σε κάνουμε καλλιγραφία. Μην το σπάσεις, Δεν το σπάω, θες να το βγάλω. Θα το βγάλω σε λεπτό.
Παιδιά, Πέθανα με την Ευελίνα στα γέλια. Παφ! ο Ντίτο ήθελε αφρό ξυρίσματος. Να πόσο έχει τώρα. Εντάξει, κάμανε στρούσια τώρα. Αυτή ήταν ωραία. Εγώ τσιγούσταρα, κάμανε στρούσια. Κάμανε τώρα στρούσια, όχι ψευιές. Κάμανε ωραίο σίγκο. Τρία, δύο,